Εδώ είμαστε στο χωριό. Σε ποιο χωριό είμαστε? Στο Χουμέρι. Στο Χουμέρι, παιδιά. Ναι, όλα κτένιστη. Δεν πειράζει, εγώ χτένισα εδώ στα μαλλιά μου. Πεντάνε σαν τζαλονίδα. Καλά, καλά. Έτσι λέει η γιαγιά μου. Ναι, ναι, σαν τζαλονίδα. Τι γιαγιά μου. Τι γιαγιά μου. Σαν τζαλονίδα είναι τα μαλλιά σου, λέει παιδί μου. Ναι, τα λέγανε οι παλιά τραπεζιά. Και μου είπε προηγουμένω μια ωραία ματινάδα. Ναι. Ω είναι η σπίθα λαμπερή, στη χόβολη κρυμμένη. Έτσι είναι και η αγάπη μας κρυφή μα μπιστεμένη. Είναι η γιαγιά μου η ατσαλίνα που, το, που τσιποτάμου που είναι εδώ 20 χρόνια, 50 χρόνια ποθαμένη. 50 χρόνια ποθαμένη. Ναι, κακομύρη η γιαγιά μου. Και θυμάστε τη ματινάδα που την έλεγε. Είναι άλλο ωραίο σου λέγε. Γιατί... Πολλά μα τα έχω ξεχαημένα. Ναι. Πάρα πολλά. Αυτές οι παλιές οι γυναίκες ναι, ναι, παραμύθια, πάρα πολλά πράγματα, παιδί μου, πάρα πολλά. Που τώρα αυτά δεν τα υπολογίζει νέα γενεά με τίποτα. Όχι, όχι, όχι. Θυμάσαι πράγμα να σου λέγε παιδί μου. Αυτοί τα είχαν καλά με να αγαπούν, να είναι ναι, ήταν αγαπητές γυναίκες. Τα αντιμετώπιζαν το παιδιό, τον εγγονιό τους. Αλλά τώρα και ακούγαμε παλιά, εμείς ακούγαμε τις γέρους ανθρώπους. Τώρα η νέα γενναία παιδί μου. Δεν ακούει πράγμα. Πράγμα, πράγμα. Θυμάσαι και ήσουν με το λίχνο και οίκουες... Ναι, με το λίχνο, με τον καντιλιέρι. Είχαμε ένα καντιλιέρι, λέγανε, κι όνα που κραμούσαμε το λίχνο, τον έλεγανε καντιλιέρι. Και πλέκαμε και διαβάζαμε το λίχνο, όλα παιδί μου. Κάνα παραμύθι, θυμάσαι. Τώρα παραμύθια θα είναι πολλή δουλειά. Για τα. Τα έχω χρόνο μπόλικο. Ναι. Δεν θυμάσαι κανένα, θυμάσαι εσύ παραμύθια. Δεν θυμάσαι. Μια φορά και έναν καιρό. Ήτανε το... Ένα παραμύθι ήταν με μια γιαγιά που είχε πάει στο δάσος και της δώσαν ένα τσουβάλι. Δεν το θυμούμαι. Δεν το είχα σπάσει από τη γιαγιά μου. Γιαγιά μου έλεγε, εμείς παιδί μας σκόνουμασταν τη νύχτα και πηγαίναμε στα πρόβατα πίσω στον Άγιο Νικόλα που ζούσε η γιαγιά μου. Δεν είχαν μόνο, δεν ήταν κάμπι, τέτοια χωράφια τώρα που τα πουλήσαν όλα στον Άγιο Νικόλα και ήρθαν εδώ στον κάμπο και κάτσανε. Και ήταν μόνο για τα οζά, είχαν οζά στα, και ήταν στα βουνά, μεγαλώνουν τα παιδιά τους. Αλλά ζυμώνανε. Ναι, από όλα, από όλα. Κουνενό, κάνατε σε ΠΕ. Εμείς κάναμε κουνενούς, ακόμη τώρα κάναμε. Το μυστικό του κουνενού ποιο είναι, να μην το πεις στη γειτόνια σας. Να λέθουμε ροβίδια, αλέθαμε τα ροβίδια και από βραδείς τα βάναμε σε ένα τζικάλι, σε ένα μέρος που περιορισμένο, σε ένα τζικάλι τα βάναμε τα ροβίδια τα λεσμένα και τα ταράζαμε ζεστό νερό, τα σκεπάζαμε από πάνω. Δεν τα βάνατε όμως μέσα. Λίγο αλατάκι, πράγμα. Α, δεν βάλετε... Όχι, πράγμα, μόνο το ροβίδι. Μόνο το ροβίδι. Ναι, ναι. Δεν θυμάσαι να βάλανε πιπέρια. Όχι, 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 δεν βάλανε. Δεν βάλανε. Και βράζανε μια πιπέρα. Α, βράζανε μια πιπέρα. Βράζανε πιπέρα και ρίχνανε μέσα στο ζουμί, στο νερό του. Το πρωί ήταν φουσκωμένο ο κουνενός. Πάρα πολύ τα αυτά μαζιά μου. Αυτά δε... Τώρα η νέα γενιά δεν κάνει τέτοια τίποτα. Πράγματα. Όλα τα καλά χαθήκανε. Χαθήκανε. Μα γιατί τα χαθήκανε. Γιατί μήπως, δεν μήπως τα... οι παλιοί δεν τα διδάξαν στους νέους. Μπάντα, δεν τα βλέπανε. Και αυτά που βλέπουν δεν τα συνεχίζουν. Ναι, άκου το να δεις. Το κακό της υπόθεσης, παιδιά, ήταν ότι τα παλιά τα χρόνια, τώρα που τώρα μου ήρθε, ας υποθέσουμε ότι δεν υπήρχε ρεύμα. Όχι, ας υποθέσουμε, δεν υπήρχε ρεύμα. Όχι, παιδί μου, δεν υπήρχε. Άρα τα παιδιά ήταν, ας το πούμε, εγκλωβισμένα. Το να μην έχουν να κάνουν κάτι. Δεν είχαν δηλαδή ούτε ένα κινητό να ασχοληθούν με κάτι, παιδιά, ούτε είχαν ρεύμα να απομακρυνθούν. Άρα όλη η παρέα γινόταν κοντά στο τζάκι ή στον καντιλιέρι. Ναι, ναι. Άρα θέλοντας και εμείς έπρεπε να ακούσει τη γιαγιά. Παραμύθια το σέλιο ναι. Και κακομοίρα γιαγιά, ό,τι μπορούσε και αυτό. Τώρα όμως που έχουμε ρεύμα, οι άνθρωποι είναι λίγο πιο μακριά. Ενώ πολύ απομακρυμμένοι από τους μεγάλους ανθρώπους. Κοιτάξτε, παιδιά, πόσο απλό είναι. Τότε δεν υπήρχε ρεύμα, άρα όλοι οι άνθρωποι ήταν κοντά, ναι. Γύρω-γύρω από μία σπίθα. Σωστό. Ενώ τώρα που έχουμε ρεύμα, έχουν απομακρυνθεί όλοι ναι, οι άνθρωποι. Όλοι, όλοι. Και ο καθένας είναι συντηνούς του, μου λέει η γιαγιά μου. Συντηνούς του. Μπράβο, γιατί τα λέγανε οι παλιοί άνθρωποι. Έτσι τα λέγανε. Συντηνούς του. Αυτός είναι συντηνούς του. Και είναι τώρα όλοι είμαστε. Συντηνούς μας είμαστε με αποτέλεσμα. Να μην γίνονται οι παρέες. Ναι, ναι, ναι. Πάει το Μιχάλιο. Γεια σου Μιχάλη και χάρηκα, ε. Χαιρετισμούς. Χαιρετισμούς, είπαμε τους χαιρετισμούς. Όλους για κάτω.
Και φύγανε τα παλιά τα χρόνια και φύγανε και οι παλιά άνθρωποι. Ανθρώποι και που μείνανε νέα γενιά. Και μας έμεινε το ρεύμα. Ναι, και σκοτώνουν, δεν το ρίξει παιδί μου τα κάνουν. Χαμός γίνεται. Χαμός γίνεται η ζωή μου, σκοτώνουν τους ανθρώπους. Α, Παναγία μου, Παναγία. Και εδώ ακούμε στην τηλεόραση συνέχεια κακά πράγματα. Ναι, ναι, τίποτε καλό. Και σκοτώθηκε ο ένας, και σκοτώθηκε ο άλλος, ναι, ναι. Τότε δεν είχαν παιδί μου τηλεόραση και ραδιόφωνα οι ανθρώποι. Τίποτα δεν είχαν οι γιαγιά δεδομένα. Θέλω να ρωτήσω τώρα ένα μεγάλο, ας το πούμε, μια μεγάλη είδηση στο διαδίκτυο ήταν ο χαμός της 17 χρόνης. Μια κοπέλα που χάθηκε και ο παπάς δεν της διάβασε, λέει, το Ευαγγέλιο. Το ακούσετε κι ένα? Όχι. Δεν το ακούσετε. Εσύ το ακούσες? Α, ναι, παιδί μου, δεν το ακούσα. Παλιά, άμα αυτοκτονούσε κάποιος, τον διαβάζανε? Όχι, τον εχωματίζανε. Μα για τα δατσιόλα. Εμάς εχωματίσανε το Χατζομενέλα, το Χατζομανόλι, τον φέρανε με τη σκάλα από το χωράφι, από το σκάφτος αδερφός του, και του πήραν και τον εχωματίσανε, τον είδε άνθρωπο. Αυτό η θρησκεία δεν επιτρέπει να. Και λέω τώρα εγώ, ο άλλος που σκοτώνει 20 ανθρώπους. Τον διαβάζουν. Και ζει και βασιλεύει. Ναι, και τον διαβάζουν. Ναι, ναι. Και άλλο ο Κακομοίρης, δηλαδή, που ήταν μια ολιά τρελό, ναι, ή μια ολιά. Ναι, δεν του κόψε. Δηλαδή, δεν ήταν να πάει σαν το Σκύλο Σταμπέλι, πώς το λέγανε. Ναι, ναι, σαν το Σκύλο Σταμπέλι. Είναι κανένα μυστήριο πράγμα, αλλά δυστυχώς κάποια, ναι, πράγματα. Έτσι ήταν, παιδί μου, έτσι ήταν. Αυτά από εδώ, από ένα πολύ ωραίο χωριό, με ωραία παρεούλα, που οι άνθρωποι ακόμα στα χωριά του αρέσει να δίνουν. Ναι. Η γιαγιά μου λέει ότι όταν δίνεις, τη χαρά την παίρνεις εσύ που δίνεις. Βεβαίως, εσύ γιαγιά μου, τσαμίδα. Δεν την παίρνει τη χαρά, παίρνει και χαρά αυτός που παίρνει, αλλά τη χαρά τη δίνεις εσύ γιατί εσύ, ναι, θέλεις να το δώσεις. Ναι, αλλά βοηθάς, ξέρεις, αυτό που μας έκανες τώρα, αυτό το δώρο ήταν πάρα πολύ ασχέτως αν είτε τι ήταν. Ό,τι και να ήταν. Το ό,τι και να ήταν, όμως ήταν δώρο και το αναγνωρίζουμε. Και μπράβο σου. Ο Κύριος να είναι μαζί σου, παιδί μου. Το θέμα είναι ότι αυτά τα πράγματα τώρα, ο καινούριος κόσμος τα κάνει? Όχι. Δεν τα κάνει. Δεν τα κάνει, παιδί μου. Δεν υπάρχουν. Δεν είναι νερότες στο... τώρα, παιδί. Δεν είναι νερότες στον άγγελό του. Ούτε δεν του μιλούν τον μεγάλο άνθρωπο. Και αυτό... καμιά φορά έτσι που σου κάνει το καλό, έτσι όσας... Σε το κακό σου. Μα γιάντα όμως. Δεν ξέρω, Σατανάς. Σατανάς. Να είσαι καλά, Λεβέντη μου, σιλιά, ευχαριστούμε. Πάντως, η δοτικότητα, παιδιά, είναι ότι καλύτερο. Επειδή έχουν πέσει όλοι με τα μούτρα στον καναμπέ και ναι, είμαστε στο διαδίκτυο, ναι, έχουμε άποψη, μπράβος, για τα πάντα. Έχουμε γνώμη για τα πάντα. Αν δούμε ένα κακομοίρι, οι πρώτοι που παίρνουν την πέτρα είναι αυτός που κάθεται στον καναμπέ. Σωστό. Και αρχινάει και τη βάλει. Σωστό. Είναι ωραίο να ξεκινήσουμε να σηκωνόμαστε από τον καναμπέ και να προσπαθούμε, ας το πούμε, να αλλάξουμε λίγο τον κόσμο. Ναι, παιδί, ναι, γιατί όσο τον αφήνουμε, χάνεται, όσο θα μας αφήνει κι αυτός. Ναι, παιδί, ναι, ναι, ναι. Και λίγο πολύ έχουμε ακόμα μία γιαγιά στο χωριό. Έχουμε ένα μπαμπά στο χωριό που μας τροφοδοτεί, ναι, με πραγματάκια. Σωστό, σωστό. Και έχουμε μάθει τη ρίγανη. Όλοι έχουμε το πέρα. Τη ρίγανη, ναι. Τη ρίγανη. Παιδιά, μία ρίγανη που είναι τόσο απλό να το έχεις, ας το πούμε, σε μία γλάστρα. Όλοι το έχουμε στα χωριά, ναι, το έχουμε, παιδί μου. Ναι. Όχι όλοι, όχι και όλοι. Οι περισσότεροι. Αυτοί που αγαπάνε να, ναι, που το πούμε, που κρατούν ακόμη λίγο από τα παλιά, από γονέους, την παράδοση. Αυτή. Και στη ρίγανη σου που δεν έχει φυσικά καμία σχέση, παιδιά, η ρίγανη ντόπια με τη ρίγανη στο σακουλάκι. Ναι. Ακόμα και η κανέλα, αυτή που έχουμε και μυρίζει, ναι, τόσο πάνω, ωραία, είναι χημική. Σωστά. Προθέσαι με το πάνε εμένα και πες από τα σύννεφα. Ναι, σωστά. Πρέπει να παίρνουμε, λέει, μια κανέλα που είναι και λαϊλάνια, σε κάτω όπως τη λένε. Ναι. Που είναι αυτή, είναι η κανονική κανέλα. Η άλλη του εμπορίου και η λάνια. Αλήθεια. Είναι φύλλο-φύλλο αυτό. Αλήθεια. Δεν είναι το ξύλο. Αλήθεια. Δεν το ξέρω. Το ξύλο είναι από τον κορμό. Α. Ενώ το άλλο, αν το δεις, είναι όπως τον καπνό. Σούπα, ναι, χαρουλιό. Τυλιγμένο, τυλιγμένο και είναι. Και είναι αυτή. Και μετά που μου το πάνε, ναι, έβαλα στο στόμα μας, το πούμε, την κελαϊλάνιες. Κελαϊλάνιες. Την έβαλα στο στόμα μου, ναι, και μπορεί να μην έχει τα αρώματα της κανονικής κανέλας, γιατί αλλά έχουμε μάθει τη χημική, ναι, χημική, έτσι, να μυρίζει τόσο. Να μυρίζουν, έχει, ναι, ένα άλλο. Τη βουτάνε για να μυρίζει. Ναι. Αλήθεια. Ναι, ενώ η άλλη τη βάζει στο στόμα και δεν λιώνει. Αλήθεια. Όσο και να κάνεις, παιδιά, βάλτε, ναι, τη, ναι, κάνε, ναι, τον πρόβα, βάλτε στο νερό και προσπαθείτε να διαλύσετε την κανέλα. Δεν διαλύεται. Ναι, ναι. Η χημική. Και
όλα αυτά τα χημικά που κάποια στιγμή όλα θα είναι χημικά. Σωστό. Δεν θα υπάρχει τίποτα. Σωστό, τα γνήσια. Ακόμα και το γιαούρτι που έχουν τώρα στο εμπόριο, τα πολλά τα γιαούρτια είναι. Είναι, σου λένε. Ποιος ξέρει από τι. Τίποτα, σκόνες είναι. Αλήθεια. Ναι, αφού σου λέει έδεσμα, σου λέει. Είναι, δεν είναι. Είναι είδος. Όχι γάλα. Δεν είναι γάλα, δεν έχει καθόλου γάλα. Το γάλα ήταν last year. Παλιά, μια φορά και έναν καιρό υπήρχε μια κατσίκα, λέει, και αυτή την αρμέγανε και κάνανε γάλα. Μια φορά και έναν καιρό. Ναι, μια φορά. Έτσι θα το λένε. Σαν παραμύθα το λέμε, παιδιά, μια φορά. Και τώρα γελάμε. Δυστυχώς γελάμε. Να είμαστε πάει, να έχουμε μια κατσίκα, να έχουμε τσικότερμα, να έχουμε το κάθε μας πράγμα. Τα παλιά τα χρόνια τώρα που ήσουν εσύ στην ηλικία 20 χρονών. Το κάθε σπιτικό. Εγώ παντρεύτηκα 17 χρονών. 17 χρονών. Αλλά τότε σα το κάθε σπιτικό είχε. Όλα τα είχαμε. Εγώ είχα 2-3 κατσίκες. Όλα τα είχαμε. Είχε το γαϊδουράκι. Τα κουνέλια μα, το γαϊδαρό μα και δέναμε τσέτζο και πηγαίνουμε. Τι κατσίκες τη λέγαμε Έγες. Έγες, βέβαια. Τα ζούμπερα. Τα ζούμπερα. Τα ζούμπερα που λέγε. Ναι. Από όλα είχαμε. Και θα σου κάνω τώρα μία ερώτηση. Θα σου κάνω τώρα δύσκολη ερώτηση. Τελικά. Ποια χρόνια ήταν πιο πλούσια, τα τότε ή τα τώρα? Πιο καλά ήταν τα παλιά. Πλούσια θα σου πω εγώ. Δεν είχαμε φαντασία να θα είμαι πλούτη. Με αυτά που είχαμε, νομίζαμε ότι ζούσαμε πλούσια. Ναι, αλλά ακούω πάρα πολλούς ανθρώπους και λένε εμείς παλιά ζούσαμε φτωχικά. Εντάξει, δεν έχω... φτώχεια. Ναι, περίμενε τώρα. Εκείνη την εποχή που είχαμε φτώχεια, εκεί θα μείνουμε. Ναι. Το κάθε σπίτι όμως είχε. Το λάδι, ενώ ήταν φτωχό τώρα, άκου το να δεις, το κάθε σπίτι. Ενώ ήταν φτωχό και ζούσε φτωχικά χρόνια, είχε το γάιδαρό του, την κατσίκα του. Το παραπατά του, τα κουνέλια του. Τα κουνέλια του, την κότα, τα αυγά. Όλα. Γάλα, τυροκόμουνε. Όλα, πήγαμε, κάναμε κατσίτζα. Είχες το αλεύρι σου. Όλα. Εζήμονες είχες το... Ελέγαμε τα... σπέρναμε κρυθάρι, στάρι, καζές. Περίμενε και κάνουμε την παύση και λέμε τώρα. Αυτό το σπίτι. Είχε τόσα αγαθά, χωρίς, ας το πούμε, μόνο με τον ιδρώτα. Μόνο. Χωρίς λεφτά. Χωρίς λεφτά. Μόνο με τον ιδρώτα. Μόνο είχε. Τώρα, το σπιτικό, τα είχε αυτά τα πράγματα. Κανένα. Άρα, ποιο ήταν πιο πλούσια χρόνια. Οι δικές μας. Αυτές οι παλιές εποχές. Μπορεί να δουλεύγαμε εμείς τότε. Έχεις ιδρώτα. Χωρίς ιδρώτα δεν έκανες τίποτα. Όχι, ακόμα και μία, ένα μοσχάρι να πάνε το ταΐσεις, έπρεπε να είσαι από το πρωί μέχρι το βράδυ να μαζώνεις χόρτα. Δουλεύαμε, κουραζόμαστε, τα είχαμε όμως όλα. Και γνήσερ, καθε αυτά πράγματα. Και εδώ. Και γλέντια. Και γλέντια. Στα καφενεία. Άρα, παιδιά, είναι μύθος ότι τα παλιά χρόνια ήταν φτωχικά. Μύθος είναι, βεβαίως. Είναι μύθος και θα ανατρέψω την ιστορία. Θα είμαι εγώ που θα την. Γιατί όλοι λένε τα κατοχικά χρόνια, τα δύσκολα χρόνια. Κι όμως, ακόμα και στην κατοχή, το κάθε φτωχικό, παρόλο που στη Βιάνο τους κάψανε τους ανθρώπους, και ενώ τους κάψανε και φύγανε και πήγανε σε ένα. Δεν είχαν σπίτι. Δεν είχαν. Με την επαύριο μέρα είχε ο καθένας, ας το πούμε, το ο άξιος. Ο άξιος. Γιατί άμα δεν ήσουν άξιος, και τώρα ήσουν να. Βοηθούσε ο ένας τον άλλο. Και βοηθούσε ο ένας τον άλλο. Ναι. Καταρχήν δεν είσαι ενίκιο. Ενίκιο δεν είσαι. Ρεύμα δεν είσαι. Νερό δεν πλήρωνε. Πράγμα. Μόνο να δουλέψαμε, να έχουμε, να πουλήσουμε το λάδι μας, ό,τι είχαμε. Τι βάζεσαι στην άκρη λεφτά, γιατί φτιάχνες το σπίτι, βεβαίως, το σπιτιό. Γιατί είχαμε τα κοπέλια, οι γονέοι μας. Τα αλλάζανε κιόλας. Σου έδινα, σιτάρι μου έδινες φασόλια. Βεβαίως. Ήτανε πλούσια τα χρόνια αυτά, ήτανε πλουσιοπάροχα θα έλεγα, για τους ανθρώπους που ήταν άξιοι, ήτανε πλουσιοπάροχα. Ακόμα και το ζεστό ψωμί που είχαν στο σπιτικό τους, ξεφουρνίζανε και μύριζε η γειτονιά. Και βάζαμε τα μικρά κοπέλια και ξεφουρνίζαμε. Είχες μπει σε καμιά φορά, είχες μπει σε κανένα φούρνο να ξεφουρνίσεις. Πώς, εγώ ζήμων, έκανα φτάζημα. Τι τρώες τα φρουλάκια, ε. Και ήθελα αυτού τα κοπέλια την ώρα που βγάναμε το φτάζημα. Πάρε παιδί μου, ήταν η χαρά μας να έρθουν παιδιά στο φούρνο να το σε δώσαμε ζεστό ψωμί. Ξεφουρνιά το λέγαμε. Ξεφουρνιά. Και μετά το παξιμαδιάζαν κιόλας. Ναι, τα βάναμε παξιμάδια. Αφού κάναμε πολλά ψωμιά, δεν μπορούσαμε να το φάμε μαλακό. Κάναμε πολύ ψωμί. Πολύ ψωμί. Και αυτό το αποθηκεύεται σε. Σε κάτι σαν βαρέλατσα ξύλινα καθαρά. Περιορισμένα από πάνω ή όχι σε κουρούπια, ε. Όχι. Γιατί στο κουρούπι είπαινε. Μαλακώνει. Και είπαινε μια νταντζίλα του κουρούπιου, ε.
Θυμούμαι το συγχωρεμένο του γιαγιά μου και του παππού μου, είχαν ένα κουρούπι και αυτό καμιά φορά μύριζε η κουρουπίλα. Όσο και να, ναι. Όσο να, ναι, έβγαζε μια κουρουπίλα. Αλλά αυτή την είχαν μάθει οι άνθρωποι που δεν του φαινόταν. Αυτό δεν μα επηρεάζανε, μα δεν επηρεάζανε τον καιρό και μα. Άλλα χρόνια κι άλλοι παπάδε ήρθαν. Κι άλλα χαρτιά κρατούν. Κι άλλα χαρτιά κρατούν. Εδώ, ωραία παρεάτσι. Που δεν σου κάνει όρεξη να φύγει και λε, θα πάω κάτσω μέχρι το βράδυ να προσπερίσω. Αυτά παιδιά. Φιλάκια πολλά, πού αστείλεις χαιρετίσματα. Έχουμε γονάκια. Έχω γονάκια. Ποιο γονάκι τρία πήρε... παιδιά έχω, σπούδαξα με τις εργάτες μου τα σπούδαξα. Με τις εργάτες, ναι, με τον υδρότα. Ναι, το μου δάσκαλο, τον ένα, η άλλη κοινωνικό λειτουργός, η άλλη μου τελείωσε το λύκειο και μια σχολή και την πήγε διορίστηκε στην ΚΟ. Στην ΚΟ. Στην ΚΟ διορίστηκε. Είναι και εδώ. Είναι τώρα, έχει απολυθεί τώρα 5-6 χρόνια που έχει τελειώσει. Πού κάθεται τώρα? Στην Αθήνα. Στην Αθήνα. Και έχουμε και γονάτια. Βέβαια, έχω δισέγγωνα. Α, και έχουμε την Ολυμπία δηλαδή. Ναι. Α, υπάρχει η Ολυμπία, ε. Και πού βρίσκεται η Ολυμπία? Στην Αθήνα. Αθήνα. Πού αλλού θα ήταν η Ολυμπία? Πού είναι? Στην Αθήνα είναι η Ολυμπία. Και σε παίρνει τηλέφωνο και τρελαίνεσαι. Ναι. Και έχει τέτοια τηλέφωνα που έχουν τα Viper. Ναι, τέτοια μου έχουν εκεί. Α, έχεις, ε. Ναι. Α, και κάνεις τέτοια στο θωρείς, ε. Ναι, ναι. Και το έχεις μαζί στο κινητό. Όχι, δεν το έχω τώρα. Δεν το παίρνω μαζί μου. Α, δεν το παίρνω μαζί. Το έχεις στο σπίτι, ναι, να το θωρείς. Ναι, ναι. Για να σου δείξω που άδεις το βιντεάκι μας. Mm. Από αν μπεις μέσα, μπαίνεις καθόλου θα στο YouTube και στο αυτό. Εσύ θα, όταν το δεις, στο... μπαίνεις στο YouTube ή στο YouTube ή στο Facebook. Και στο Facebook. Α, μας βλέπεις το... ωραία. Ε, να, μας... μπορούν... να τα δούμε χαρούδιο. Θα το δούμε, γιατί είπαμε ωραία πραγματάκια. Να σε καλά, γιατί είσαι, είσαι ωραία αφηγήτρια. Έχεις ωραία παρέα και στο χαμόγελο. Ποιο γονάκι σου έχει μοιάσει? Και γονάκι, ναι, μου έχει μοιάσει. Τα ματάκια σου και το χαμόγελο ποιο το πήρε? Του ζού μου η κόρη. Του ζού η κόρη. Ναι. Ίδιο και... το Ολυμπιάκι είναι δηλαδή. Όχι, το Ολυμπιάκι είναι έτσι για λίγο. Όχι, θέλω λέω το χαρακτήρα, ρε παιδί μου. Ναι, τα σουσούμια που λέει η γιαγιά μου. Ναι, ναι, ναι. Τα σουσούμια. Το σουσούμι του είναι ωραία. Πήρε, ναι, μωρέ. Έτσι θα το λέει η κακομίνη. Τα σουσούμια λέει τι είναι τα πήρε. Ναι, ναι. Τα σουσούμια σου λέει τα έχει πάρει του ζού. Τη κόρη μου είναι μια η μεγάλη. Ναι, η κόρη η μεγάλη είναι δηλαδή η ίδια είσαι. Τάλε κουάλε. Ναι, ναι, ναι. Ναι, καλό κουμαντάρα, τσι κάνει καλή κουμαντάρα. Ωραιότατα. Φιλάκια πολλά. Να σε και καλά, να την μου. Χαίρεστε, παιδιά, γιατί. Ευχαριστώ και εσύ τα είναι, δικά σου. Είναι ποιότητα ανθρώπου. Και φαίνεται από το χιλιόμετρο. Πάντα η ζωή σου να είναι εύκολη και καλή. Ζέμου. Εύκολη δεν υπάρχει ζωή. Όχι, δεν υπάρχει. Ξέρεις ποτέ... Ο λόγος το λέει. Ναι, ο λόγος το λέει. Η ζωή, παιδιά, είναι δύσκολη, έχει προβλήματα, ναι, και θα παιδί. Πρέπει πολλές φορές λέμε την ευχή υγεία να έχουμε. Αυτό, εγώ άκου το να δεις. Εγώ θα πω, εγώ το έχω ξαναπεί σε βιντεάκια, ότι η υγεία για μένα είναι το πόσο η σκέψη στο μυαλό δουλεύει όμορφα, έτσι ώστε να έχουμε μια ψυχική ηρεμία. Μπράβο, υγεία μου. Αν τώρα, γιατί έχω δει πάρα πολλούς ανθρώπους που έχουν την υγεία τους, αλλά δυστυχώς είναι εγκλωβισμένοι. Έχουν, α, μπράβο, έχουν κακία μέσα τους, είναι εγκλωβισμένοι. Ναι, στα καλάντος, τα και αυτοί ζουν μίζερα. Αυτοί ζουν έχω... μαύρη ζωή. Μαύρη ζωή, έτσι ακριβώς. Ενώ έχω δει ανθρώπους που μπορεί να είναι στα νοσοκομεία και μπορεί να έχουν και πρόβλημα. Άνθρωπο, έχω δει άνθρωπο που έχει καρκίνο και να μην έχει την υγεία του, και όμως ζει με το χαμόγελο, μπράβο, με δύναμη, ναι, ναι, και πάει και την επόμενη μέρα και είναι ένας άνθρωπος σωστός. Σωστό παιδί. Μα άρα στην ουσία πιστεύει ακόμα λίγο στο Θεό. Είναι αυτός. Υγεία, βέβαια. Η πίστη μας, παιδιά, η πίστη είναι το ανώτερο. Ναι. Γιατί όταν δεν πιστεύεις, δεν εισπράττεις δύναμη. Δεν υπάρχει πρώτα απ' όλα. Δεν έχεις δύναμη. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει η δύναμη, δεν παιδιά. Σκέφτεσαι. Πρέπει να έχεις δύναμη. Δηλαδή, αυτό που εγώ εύχομαι σε όλο τον κόσμο είναι να έχουν δύναμη και να διαχειρίζονται τα δύσκολα. Ναι, γιατί αλλά... δεν υπάρχει ζωή χωρίς δυσκολία. Όχι, όχι. Όποιος το λέει είναι ψεύτης. Η ζωή έχει δυσκολίες. Δυσκολίες. Ακόμα και. Και πλούσιος να είσαι δεν και να τα έχεις τα πάντα, το ίδιο σου είναι δύσκολο. Γιατί σου λέει, πάρα... πού θα τα κάνω, πού θα τα πάω, θα βάλω, θα μου τα πάρει, θα μου τα κλέψουν. Και θα μου τα φάω κερατά. Αυτός είναι που δεν κοιμάται. Αυτός.
λέει, λέει ο άλλος, πες μου μωρέ Γιάννη, με τόσα να χρωστάς, ναι, και πώς κοιμάσαι. Ναι. Λέει, εγώ λέει, και τι είναι που κάνω, παίρνω. Μπράβο, ο σωστός. Ναι, σου λέει, τι είναι που παίρνω, τι είναι να κοιμούνται. Και να κλαίνε. Εγώ μια χαρά κοιμούμαι. Αυτά παιδιά, γελάσαμε ωραία, φάγαμε και το αυτό μας, και μας περιποιήθηκα να δω. Πώς όρεψες όλους, γιατί αυτό που λέω από την αρχή. Να είναι βοήθειά σου. Από την αρχή στα βιντεάκια μου λέω ότι οι άνθρωποι παλιά ήταν φιλοξενοί. Ναι, η φιλοξενία της Κρήτης. Εσύ είναι νεαρός τώρα που είσαι. Δεν είμαι και νεαρός. Και μετάσαι. Πενινταρίζω και φεύγω. Και τα εγγόνια μου είναι πενινταρίζουν. Είμαστε τώρα πάμε. Ο μεγάλος με εγγονός είναι 48 χρονών. Ναι. Αγιαμίεντα. Άρα πάμε για δισέγγωνα ή έχουμε δισέγγωνα. Έχω. Άσε δισέγγωνα. Ωπα. Και δισέγγωνα. Πότε είσαι. Πότε είσαι? Το 36. Ω, πολύ μεγάλη. Παλιά καραβάνα. Α, δεν σου φαίνεται καθόλου. Ναι, φτούφτου. Στα κακά μάτια. Άρα έχεις προλάβει κατοχές, έχεις περάσει. Έχω περάσει δύσκολη ζωή, παιδί μου. Άρα έχεις ακούσει ιστορίες. Πόθα με... άντρα μου στα 40 του χρόνια πάνω, δύσκολα. Από τα 40 δηλαδή. Ναι, μόνη μου, παιδί μου, να είχα τα παιδιά, να το πω σπουδάξω. Είχα ταλαιπωρήθηκα, αλλά δόξα τω Θεώ όμως. Δόξα τω Θεώ. Ήρθανε όλα καλά όλα... και χαίρομαι τώρα. Τώρα τα ευχαριστούμε ότι έχω κάνει. Χαλάγει. Αυτά παιδιά, εδώ στο ηλιοβασίλεμα. Και έχουμε και ωραία πλάνα εδώ, ο ήλιος μπαίνει, βγαίνει, μια χαρά είμαστε. Φιλάκια σε όλο τον κόσμο. Στο καλό, Ιζέμ.